Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με κάτι λίγο διαφορετικό που είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε και εσείς ενδιαφέρον. Με αφορμή το πρόσφατο τραγικό περιστατικό με την σύγκρουση των δύο τρένων στη χώρα μας, το διαδίκτυο και τα social media πλημμύρισαν κυριολεκτικά με δημοσιεύματα που ανέφεραν την καταδίκη της χώρας μας από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για ελλειπή μέτρα ασφάλειας στο σιδηροδρομικό δίκτυο. Βλέποντας όλα αυτά τα δημοσιεύματα σε δραματικούς και δασκαλίστικους τόνους από τα ευσυγκίνητα mainstream μέσα μαζικής ενημέρωσης, μετά το δυστύχημα βέβαια, γιατί πριν ποιος ενδιαφέρεται για τις συγκοινωνίες του Λαουτζίκου, σκέφτηκα ότι είναι μια καλή στιγμή να εξετάσουμε λίγο πιο περιεκτικά τις καταδίκες της χώρας μας για πολλά και διάφορα θέματα. Θα μπούμε λοιπόν μέσα στα αρχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα βουτήξουμε στο χαρτομάνι και τη γραφειοκρατία πιο σωστά, για να ψαρέψουμε τις πληροφορίες για καταδίκες της χώρας μας, ώστε να αποκτήσουμε μια ίσως πιο καθαρή εικόνα για τα σημεία που πάσχουμε συγκριτικά με τους Ευρωπαίους εταίρους μας και ίσως εκείνα που μπορούν στο μέλλον να αποτελούν ένα νέο κίνδυνο για παρόμοιες συμφορές. Αφού λοιπόν δεν το κάνουν τα ΜΜΕ, πάμε να μπούμε αμέσως στο θέμα. Αρχικά να ξεκαθαρίσω ότι η έρευνά μας δεν θα ξεκινήσει από την είσοδο της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί θα έπρεπε να φάω τα νιάτα μου στο ψάξιμο και το βίντεο θα έβγαινε ώρες ολόκληρες, αλλά και επειδή πλησιάζουν εκλογές και προβλέπω ότι θα έρχονταν σχόλια του τύπου «Ναι, αλλά για το άλλο δεν λες», «Ξεπλένεις τους έτσι, τα παίρνεις από τους αλλιώς» κλπ. Αποφάσισα λοιπόν να ψάξω μόνο για την τελευταία δεκαετία, στη διάρκεια της οποίας άλλαξαν αρκετές κυβερνήσεις και των τριών μεγαλύτερων κομμάτων σήμερα, καθώς είναι ένα καλό δείγμα της υπόθεσης που εξετάζουμε. Άρα θα ξεκινήσουμε από την έκθεση της Κομισιόν για το έτος 2012 και θα φτάσουμε μέχρι την έκθεση του 2021, αφού για το 2022 δεν έχει βγει ακόμα. Επίσης, για οικονομία χρόνου, δεν θα αναφέρω τις περιπτώσεις όπου η Ευρωπαϊκή Επιτροπή απλώς προειδοποίησε τη χώρα μας για μελλοντική προσφυγή στο δικαστήριο, αλλά μόνο τις περιπτώσεις κανονικής καταδίκης. Ξεκινάμε από τις καταδίκες για το 2012. Εκεί βρίσκουμε εντελώς τυχαία μια απόφαση που αφορά τους σιδηροδρόμους και λέει συγκεκριμένα ότι το δικαστήριο καταδίκασε την Ελλάδα για εσφαλμένη μεταφορά του πρώτου πακέτου σιδηροδρόμων, γιατί η Ελλάδα δεν έθεσε κίνητρα για μείωση των τελών πρόσβασης. Η χώρα μας δηλαδή καταδικάστηκε γιατί πήρε χρήματα από την Ευρώπη για να κάνει πιο ανταγωνιστικές τις σιδηροδρομικές μεταφορές και φυσικά δεν έκανε τίποτα. Παρακάτω βρίσκουμε επίσης ότι η Ελλάδα καταδικάστηκε επειδή έθεσε επενδυτικούς περιορισμούς στις λεγόμενες στρατηγικές εταιρείες, οι οποίοι δημιούργησαν τον κίνδυνο διακρίσεων. Στην απόφαση του δικαστηρίου αναφέρεται ότι η ελληνική κυβέρνηση έβαζε σκόπιμα εμπόδια σε αναγκαίες επενδύσεις και μεταρρυθμίσεις, τα οποία ευνοούσαν μη αξιοκρατικά άλλες εταιρείες, καθιστώντας το ενδεχόμενο διαπλοκής πιθανό. Τέλος, για αυτό το έτος, το δικαστήριο αποφάνθηκε κατά της Ελλάδος για παράληψη έγκρισης και κοινοποίησης της λεκάνης απορροής ποταμών στην Ευρώπη. Που σιγά τώρα θα μου πείτε έτσι όπως το ακούτε, αλλά ουσιαστικά αυτή η απόφαση μας λέει ότι η Επιτροπή είχε τονίσει την ανάγκη δημιουργίας ρεμάτων και αντιπλημμυρικών έργων από τότε. Αλλά η χώρα μας όχι μόνο δεν τα έκανε, αλλά απέκρυψε και την αδράνειά της από την Επιτροπή. Αν θυμηθούμε λοιπόν τα μετέπειτα γεγονότα στη Μάνδρα Αττικής, ας πούμε, μάλλον αυτή η καταδίκη δεν ήταν καθόλου αστεία. Για τη συνέχεια προχωράμε στο έτος 2013. Εκεί βρίσκουμε πρώτα πως η Ελλάδα παραπέμφθηκε στο δικαστήριο βάσει του άρθρου 258 και καταδικάστηκε εξαιτίας των συνθηκών εργασίας των ιατρών στα δημόσια νοσοκομεία. Από τότε νομίζω εύκολα μπορείτε να φανταστείτε τι έκαναν οι κυβερνήσεις για να λύσουν αυτό το θέμα, και αν δεν μπορείτε, μια επίσκεψη στον Ευαγγελισμό θα σας πείσει. Την ίδια χρονιά όμως η χώρα μας έκανε ρεκόρ και καταδικάστηκε για λειτουργία του χιτά στην Πελοπόννησο κατά παράβαση της νομοθεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα απόβλητα, για τη λειτουργία πολλών χώρων υγειονομικής ταφής που δεν συμμορφώνονται με τη νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επειδή δεν έχει λάβει τα κατάλληλα μέτρα για την καταπολέμηση της χρήσης δηλητηριωδών δολωμάτων, για ανεπαρκή επεξεργασία αστικών λιμάτων σε αρκετούς οικισμούς και για την παράληψη προστασίας της λίμνης Κορώνιας, σημαντικό υγρότοπο και μέρος του δικτύου Natura 2000. Αλλά και έναν σωρό από δευτερεύουσες υποθέσεις, όπως η περιορισμένη πρόσβαση των πολιτών σε δομές φυσικοθεραπείας, η κακή αεροδιάδρομη, υψηλές χρεώσεις αεροπορικών υπηρεσιών κλπ. Το 2013 γενικά έγινε της κακομοίρας, αλλά διάλεξα κάποια από τα πιο σημαντικά να αναφέρω. Συνεχίζοντας, πάμε στο έτος 2014. Στην έκθεση αυτή δεσπόζει μια κατά τη γνώμη μου πολύ σοβαρή καταδίκη. Όπως αναφέρεται, η Ελλάδα καταδικάστηκε για μη συμμόρφωση με απόφαση της Επιτροπής και μεταγενέστερη απόφαση του δικαστηρίου βάσει του άρθρου 108 σχετικά με διάφορα μέτρα ενίσχυσης υπέρ της εταιρείας Ελληνικά Ναυπηγεία, για την οποία υπήρξαν πολλές ενισχύσεις και μέτρα που έχουν εγκριθεί από την Επιτροπή στο παρελθόν και έχει γίνει κατάχρηση.
Με λίγα λόγια, η Επιτροπή μας λέει ότι πήραμε χρήματα από την Ευρώπη για να αναπτύξουμε τα ναυπηγεία, αυτόν τον τόσο νευραλγικό κλάδο ειδικά για την Ελλάδα, και στην ουσία τα φάγαμε, θα πει κανείς λαϊκά, αφήνοντας τα ναυπηγεία στην κατάσταση που είναι σήμερα. Επίσης, η χώρα καταδικάστηκε για την εσφαλμένη εφαρμογή της οδηγίας για το χρόνο εργασίας, όπως ερμηνεύεται από το δικαστήριο, ιδίως όσον αφορά την εφημερία γιατρών στις αγροτικές υπηρεσίες δημόσιας υγείας. Σε άλλα νέα για εκείνη τη χρονιά έχουμε επίσης καταδίκες της Ελλάδας για μη συμμόρφωση με τις υποχρεώσεις αναφοράς βάσει της οδηγίας για την ενεργειακή απόδοση των κτηρίων, για ανεπαρκή σχεδιασμό έργων αιωλικών πάρκων και για αποτυχία λήψης μέτρων για την αποτελεσματική καταπολέμηση της ατμοσφαιρικής ρύπανσης σε ορισμένες αστικές ζώνες. Επίσης, όπως αναφέρεται, η Ελλάδα παρέλειψε να εφαρμόσει απόφαση του δικαστηρίου, όπου διαπιστώθηκε ότι παραλείπει την υποχρέωσή της να διαχειριστεί και να διαθέσει τα αστικά λίμματα επαρκώς με 23 οικισμούς σε ολόκληρη τη χώρα, χωρίς τα απαραίτητα συστήματα συλλογής και επεξεργασίας. Σε αυτή την υπόθεση το ωραίο είναι ότι εκτός από το πρόστιμο των 11.514.081 ευρώ που επιβλήθηκε στην Ελλάδα, επιβλήθηκε και ημερήσιο παρακαλώ πέναλτι 47.462 ευρώ μέχρι να εκπληρωθούν οι απαιτήσεις. Δεν το έψαξα, αλλά ελπίζω να μην πληρώνουμε μέχρι σήμερα αυτό το πέναλτι. Θα συνεχίσουμε με το 2015. Εκεί βρίσκουμε μια ακόμη καταδίκη για το ωράριο των γιατρών στα δημόσια νοσοκομεία, λίγο μετά μια καταδίκη για σοβαρές ελλείψεις στο σύστημα ασύλου και ορισμένες συγκεκριμένες καταδίκες για διακρίσεις στη φορολόγηση σε ορισμένους τομείς για όσους κατοικούν στην Ελλάδα συγκριτικά με όσους κατοικούν στο εξωτερικό. Υπάρχουν κάποιες ακόμα δευτερεύουσες καταδίκες για θέματα αλληλείας, τις οποίες δεν θα αναφέρω τώρα για οικονομία χρόνου, οπότε αφού το 2015 πήγαμε κάπως καλύτερα, προχωράμε στην επόμενη χρονιά. Το 2016 λοιπόν ξεκινάει με μια γερή καταδίκη για μη συμμόρφωση της Ελλάδας με τους κανόνες της αδειοδότησης και του πλαισίου οδηγιών σχετικά με την ανεξαρτησία της Εθνικής Ρυθμιστικής Αρχής και τους κανόνες για την επίγεια ψηφιακή τηλεοπτική μετάδοση. Τα θυμάστε νομίζω και εσείς όλα αυτά τα γεγονότα τότε, ξέρετε για τι πράγμα μιλάμε, οπότε πάμε παρακάτω. Και παρακάτω βρίσκουμε την επιμονή της Κομισιόν σχετικά με τα θέματα πλημμυρών. Η καταδίκη αυτή λοιπόν μας λέει ότι η Ελλάδα παραπέμφθηκε στο δικαστήριο για αποτυχία κοινοποίησης των χαρτών κινδύνου πλημμύρας που απαιτούνται στο πλαίσιο των οδηγιών αντιπλημμυρικής προστασίας. Η χώρα μας λοιπόν ακόμη μία φορά αμέλησε, ας το δούμε καλοπροαίρετα, να ενημερώσει την Επιτροπή γύρω από ένα θέμα για το οποίο είχε υποχρέωση. Υπόψη, όλα αυτά έγιναν για δεύτερη φορά και μόλις ένα έτος πριν από τις φωνικές πλημμύρες στη Μάνδρα. Εννοείται πως υπάρχουν και άλλες καταδίκες, έτσι επιτροχάδι να πω ότι αφορούν τις θαλάσσιες χελώνες στην Κυπαρισία, τους συνεοπαραγωγούς στη Σάμο και ένα σκασμό από θέματα σχετικά με τη διαχείριση απορριμμάτων, όπου η χώρα μας πήρε ένα ακόμη πρόστιμο 10 εκατομμυρίων και ημερήσιο πέναλτι 20.000 ευρώ μέχρι να εφαρμοστούν οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί. Συνεχίζουμε με το 2017. Εκεί δεσπόζει ευθύς εξ αρχής το εξής. Η Επιτροπή άσκησε αγωγή κατά της Ελλάδος για τη μη εφαρμογή της απόφασης της Επιτροπής του 2018 που τη ζητούσε να ανακτήσει παράνομες κρατικές ενισχύσεις που χορηγήθηκαν στα ελληνικά ναυπηγεία. Η χώρα μας, όπως καταλαβαίνετε, καταδικάστηκε τελικά γι' αυτό λίγο αργότερα. Λίγο πιο κάτω βρίσκουμε ότι η ελληνική εθνική νομοθεσία δεν επέτρεπε στους επιβάτες των θαλάσσιων συγκοινωνιών να ωφεληθούν πλήρως από τα δικαιώματα που τους παρέχει η νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην περίπτωση ματαίωσης ή καθυστέρησης της υπηρεσίας θαλάσσιας μεταφοράς επιβατών. Ως αποτέλεσμα της προσφυγής που άσκησε η Επιτροπή και της καταδίκης από το δικαστήριο, οι ελληνικές αρχές κατοχύρωσαν πλήρως στο εθνικό δίκαιο τα δικαιώματα των επιβατών στην παροχή συνδρομής, την εξυπηρέτηση με νέο δρομολόγιο ή την επιστροφή χρημάτων σε περίπτωση ακύρωσης ή καθυστέρησης αναχώρησης. Στην ουσία δηλαδή βλέπουμε ότι μέχρι και γι' αυτό το, όπως και να το κάνουμε λογικό δικαίωμα των πολιτών, απαιτήθηκε η προσφυγή της Κομισιόν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Κάπου εδώ τελειώνουμε και με τις καταδίκες του 2017, παρότι υπήρχαν και μερικές δευτερεύουσες και προχωράμε παρακάτω. Το 2018 που λέτε, ασυνήθιστο, αλλά η Ελλάδα δεν καταδικάστηκε για κάτι καινούριο. Βασικά καταδικάστηκε για πολλά άλλα πράγματα στα οποία είχε καταδικαστεί ξανά και ξανά στο παρελθόν, τα οποία δεν διόρθωσε, αλλά ας μην επαναλαμβάνομαι και ας προχωρήσουμε στο επόμενο έτος. Η πρώτη καταδίκη της χώρας μας το 2019 ήταν επειδή η Ελλάδα δεν εξασφάλισε ισοδύναμη πρόσβαση στις κρατικές δομές για τους χρήστες με αναπηρία. Η επόμενη ήταν γιατί η Ελλάδα δεν συμμορφώθηκε με μια προηγούμενη απόφαση της Επιτροπής που της έλεγε να τηρήσει μια ακόμη προηγούμενη απόφαση του δικαστηρίου να ανακτήσει ποσό 135,8 εκατομμυρίων ευρώ ασυμβίβαστης κρατικής ενίσχυσης στη Λάρκο Γενική Μεταλλευτική και Μεταλλουργική ΑΕ.
Λίγο παρακάτω, δώστε βάση, βρισκόμαστε στο 2019 υπενθυμίζω, βρίσκουμε ότι η Επιτροπή συνέχισε επίσης περαιτέρω τις διαδικασίες επί παραβάση που είχε κινήσει κατά της Ελλάδας, η οποία δεν κοινοποίησε εθνικά μέτρα για τη μεταφορά κανόνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με την διακυβέρνηση της σιδηροδρομικής υποδομής. Η χώρα μας δηλαδή καταδικάστηκε επειδή δεν ενημέρωσε την Επιτροπή τι μέτρα πήρε ώστε η διακυβέρνηση των σιδηροδρομικών υποδομών να φτάσει στα ευρωπαϊκά πρότυπα. Θα συνεχίσουμε τώρα με το επόμενο έτος, το 2020, όπου η πρώτη καταδίκη αφορά τη χαμηλή ποιότητα του αέρα λόγω συγκέντρωσης υψηλών επιπέδων μικροσωματιδίων. Αυτά τα περνάμε λίγο έτσι στον ντούκου, αλλά έχω την εντύπωση ότι είναι από τις πιο σοβαρές καταδίκες δεδομένου ότι αφορούν τη δημόσια υγεία. Λίγο παρακάτω έχουμε μία άλλη καταδίκη για τους σιδηροδρόμους, όπου η Ελλάδα μαζί με άλλες χώρες κρίθηκε ότι δεν έκανε επαρκείς επενδύσεις στις υποδομές για τη δημιουργία ευρωπαϊκού ενιαίου σιδηροδρομικού χώρου. Στη συνέχεια βρίσκουμε μία καταδίκη για την αποτυχία της Ελλάδος στην εφαρμογή του πλήρου συνόλου των απαιτούμενων μέτρων που διασφαλίζουν τις υψηλότερες υποδομές ασφαλείας σε ορισμένες οδικές σύραγγες. Είναι νομίζω κατανοητό τι λέει η Κομισιόν και ελπίζω να ανοίξει κάποιος αυτό το θέμα από νωρίς και όχι πάνω από τα συντρίμμια και τυχόν νεκρούς μιας μελλοντικής νέας εθνικής συμφοράς. Τέλος, πάμε στο επόμενο και τελευταίο έτος. Το 2021 επαναλήφθηκαν προσφυγές και καταδίκες για προηγούμενα θέματα και επίσης η χώρα μας καταδικάστηκε για δυσμενείς διακρίσεις και φορολογική μεταχείριση των μεταχειρισμένων οχημάτων που αγοράζονται σε άλλα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχουν εννοείται και άλλες υποθέσεις δευτερεύουσας σημασίας που όπως και πριν δεν θα αναφέρω. Κλείνοντας, σας κάνουμε και μια σύγκριση με κάποια άλλη ευρωπαϊκή χώρα, γιατί θα πει κανείς, καλά μας τα λες, ακούγονται πολλές αυτές οι καταδίκες, αλλά μήπως το κάνεις για να δημιουργήσεις εντυπώσεις? Τι γίνεται με τις άλλες χώρες? Οπότε θα βρούμε μια χώρα με παρόμοιο πληθυσμό, ώστε να σας παραθέσω ορισμένα νούμερα και να έχουμε ένα μέτρο σύγκρισης. Η χώρα με την οποία θα κάνουμε τη σύγκριση είναι το Βέλγιο. Το Βέλγιο λοιπόν έχει μόνο 285 καταδίκες έναντι 948 της Ελλάδος. Επίσης, οι εκκρεμείς προσφυγές εναντίον του Βελγίου είναι μόλις 234, ενώ εναντίον της Ελλάδος, κρατηθείτε, είναι 2.214. Τώρα από άποψη χρημάτων, το Βέλγιο πλήρωσε σε πρόστιμα 1.745.909 ευρώ, ενώ η χώρα μας 28.256.237 ευρώ. Αυτά τα νούμερα και μόνο νομίζω δίνουν μια καλή εικόνα. Λίγο πριν κλείσουμε να αναφέρω ότι αυτές οι καταδίκες αφορούν αποκλειστικά αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου και δεν περιλαμβάνονται άλλες καταδίκες από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, για τις οποίες αν ανοίξουμε το θέμα και αρχίσουμε τις περιγραφές, το βίντεο θα ξεπερνούσε σε διάρκεια μέχρι και ταινίες του Αγγελόπουλου. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Αυτά για σήμερα, σας χαιρετώ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο.